Λέει ρέκορ. Πολύ ζεστή. Έλα και πιο κοντά, έλα πιο κοντά. Να μιλάμε και στα αγγλικά. Έλα πιο κοντά, πιο κοντά. Hello girls! Hello. George, Lucky speaking. Γιώργη speaking. Πάρε όλη παρέα, μην είναι περίπως μάτια. Κάτσε να πάρει μας πρώτα. Με παίρνει καλά, με παίρνει καλά. Είμαι ωραίος, είμαι ωραίος. Hello to all sexy girls from Philippines. Philippines, yes. Όχι Philippines μόνο. Only Philippines. Kisses to Lourdi and to, πώς την είπαμε άλλη, Gregorio. Θα πες μαλακισικά, το λόγο μιλάω. Lourdi, my love, Πιο κοντά, πιο κοντά, πιο κοντά. my honey. I will come, 1 month. 1 month. Μας παίρνει. Ναι. In 1 month. All together now. Lourdi, my baby. I will come. Hello from sunny Greece to... Καλό καιρό, good weather. Πάλι παρέα, να δούμε ότι είμαστε μόνο αγόρια. Αυτό And, τώρα, Άγγελε, θα πάρεις όλη την end. This is our... Τώρα φέρ' το σε μένα. Ναι. Φέρ' το σε μένα. Hello. Now we show you all our friends. Ένας κρύβεται. To see all nice guys. And all free, all free. Λοιπόν. Hello, I'm Lady Boy. Βασίλης. Πες ένα γεια. Στράτο. Put down the paper. Λευτέρης. I'm Lady Boy. Άγγελος. Hello, Άγγελε. George is the... Μην το βλέπετε. Don't see like that. It's 15 years old. Στράτο, έλα λίγο. Λίγο το γυαλί. Στράτο Σισάι. George. Lourdi says hello to you. Wait for us. Okay? Wait for us, my baby. Okay, για ρίξει και εμένα. Γίνα το. Σε μένα. Με βλέπεις? Είμαι καλός. Εμένα. Hello, Gregorio. Many kisses. See you in 1 month. We're gonna have very good time. I can feel it. I can sense it. Okay. Όχι, baby, εντάξει. Λοιπόν. Άλλη μια. Λευτέρης, Στράτος, Σισάι, Βασίλης, ο Άγγελος την έκανε. Λοιπόν. Πάρε. Ένα φυλάκι, έλα. Bye bye, girls.